Να ακούσουμε τον κύριο Δήμαρχο. Εσείς δεν πρέπει να εξηγήσετε τα παιδιά ορισμένα πράγματα, ο Δήμαρχος, γιατί δεν το εξηγήσει. Εμείς έχουμε έρθει 3 φορές και επισκεφτήκαμε εσάς οι προϊσταμένες των σχολείων και διευθυντές των δημοτικών και μας είχατε πει ότι θα έχουμε πετρέλαιο. Αλλά δυστυχώς είναι σήμερα 14 Νοεμβρίου και εμείς το παγώνουμε. Μπορείτε να επισκεφτείτε τις σχολικές μας μονάδες για να το διαπιστώσετε. Εδώ δεν χρειάζεται, είμαι και εδώ. Δεν είστε μόνο εσείς. Εδώ έχει ζέστη όμως. Το πρόβλημα ποιο είναι ζέστη. Επειδή ήταν το μάνδαλο, είναι μία. Το πρόβλημα αυτό είναι. Πείτε μας ποιο είναι το πρόβλημα. Ναι, όχι, εσείς δεν το ξέρετε. Όχι. Πείτε μας ποιο είναι το πρόβλημα. Πάρτε τα 42.000 και κάνετε το κουμάντο εσείς στην ευθύνη. Αυτά ήρθα. Αυτό δεν μπορεί. Τώρα μην με απαντάτε, πρέπει να απαντηθείτε και εσείς, γι' αυτό λέει εσείς. Δεν το ξέρετε το πρόβλημα εσείς. Εμείς ακούσαμε τον Υπουργό μας Παιδείας, ο οποίος είπε ότι όλα τα σχολεία έχουν πάρει το κονδύλιο για το πετρέλαιο. Πάρτε το χαρτί να πάνε να δώσω εντολή, να πάρετε εσείς οι δάσκαλοι των 35 σχολείων του Δήμου και να κάνετε, να πάρετε πετρέλαιο και να κάνετε την γραφική ύλη και να πάρετε τα τηλέφωνά σας να πληρώσετε το ρεύμα σας. Για γραφική ύλη δεν έχουμε πάρει, το ξέρετε. Εγώ λέω αυτά είναι τα χρήματα. Να πείτε τον Υπουργό, αυτά είναι τα χρήματα. Εμείς τι να κάνουμε. Μην λέτε ότι εσείς, εμένα εγώ τι να κάνω. Δεν ξέρω, έχετε μια υπεύθυνη θέση. Και εμείς η θέση μας είναι να προστατεύσουμε τα παιδάκια μας. Προσπαθώ να δώσω λύση, αλλά όταν τα χρήματα δεν φτάνουν, λύσεις δεν δίνουν. Δεν θα κλείσουν μόνο τα σχολεία, μπροστά τα παιδιά δεν πρέπει να λέγονται αυτά, θα κλείσει και το Δημαρχείο μαζί και οι δομές του Δήμου. Αυτό δεν είναι έτσι που με λέτε, ήρθαμε σε εσάς να μου πείτε τι θα γίνει. Ξέρετε εσείς πολύ καλά τι επικρατεί και το ακούσατε και πολλές φορές και δόξα τω Θεώ ακούτε και τα... Πάρε απόφαση να τα κλείσει τα σχολεία. Τότε να τα κλείσει τα σχολεία από μόνοι σας. Τι να κάνουμε, πείτε μας. Προσπαθούμε... Τα σχολεία μας ανήκουν στον Δήμο, ούτως ή Ποια με άλλως. πήρε χθες τηλέφωνο, εσείς με πήρατε. Όχι, δεν είμαι η διευθύντρια εγώ. Η Τασούλα η Ψαρά ήτανε. Λοιπόν, και της εξήγησα ότι προσπαθούμε να δώσουμε μία λύση. Έτσι. Μαζί με τον προμηθευτή. Ο προμηθευτής είχε το πρόβλημα. Γιατί οι προμηθευτές έχουν και αυτοί δίκιο. Δηλαδή το κέρδος που έχουν είναι μηδαμινό. Όταν του λες δεν σε πληρώνει και σε πληρωθείς μετά ένα εξάμηνο, κανένας δεν έρχεται στη στιγμή. Κύριε Δημαρχέ μας, αυτά τα γνωρίζουμε. Άμα τα γνωρίζετε τι θέλετε. Όμως, εμείς μεγάλο αντιμετωπίζουμε την πραγματικότητα. Πες μου εσείς από μένα τι θέλετε. Θέλουμε να μας πείτε πότε θα συσταθούμε τελικά. Άμα δεν έχω χρήματα, θα σου πω ποτέ. Δεν θέλω να δώσω τέτοιες απαντήσεις, γιατί με τον τρόπο που το λες θέλετε απάντηση. Έτσι, εγώ δεν είμαι υπεύθυνος σε αυτά. Μας φορτώσαν αυτά. Και μας λένε με 40 χιλιάρικα, Μην κλαις, αγάπη μου. πάντε με τα 120 χιλιάρικα τα